Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τετάρτη, 4 Ιανουαρίου του 2023, του νέου έτους 2023. Να ξεκινήσουμε αμέσως την εκπομπή μας. Ξεκινάμε την εκπομπή μας με το γεγονός που έγινε στην κομμόπολη αυτή, την Μακίευκα, όπου οι Ρώσοι είχαν πολύ σοβαρές απώλειες. Μάλιστα το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας για πρώτη φορά, ίσως από την αρχή του πολέμου, για δεύτερη φορά, την πρώτη φορά ανακοίνωσε τον αριθμό των νεκρών, τώρα τον ανέβασε στους 85, αυξήθηκε ο αριθμός των νεκρών. Μάλιστα υπάρχουν φόβοι ότι οι νεκροί θα αυξηθούν, είναι πολύ μεγάλο θέμα. Επίσης η οργή ανάμεσα στους Ρώσους τέλος πάντων αυξήθηκε, επειδή στην ανακοίνωση αναφέρεται ότι επιρρύπτεται ευθύνη στους στρατιώτες, ότι δηλαδή οι στρατιώτες έκαναν παράνομα χρήση κινητών, ενώ έπρεπε να είχε απαγορευτεί πλήρως η χρήση των κινητών. Είδαμε από την αρχή, και αυτό επαναλαμβάνω, το λέμε κυρίως για να βγάλουμε και τα δικά μας συμπεράσματα, τα κινητά από την περίοδο της ειρήνης είναι επικίνδυνα, διότι υποκλέπτονται και από την απέναντι πλευρά, κυρίως η χρήση τους από τους ανώτατους αξιωματικούς και από τους διοικητές. Είναι τεράστιο ζήτημα, θα πρέπει να ληφθεί υπόψη αυτό από τώρα για θέματα ασφαλείας και φυσικά σε περίοδο έντασης, κρίσης ή και πολέμου, που ευχόμαστε φυσικά όλοι να μην γίνει. Επίσης, τα ουκρανικά μέσα αναφέρουν ότι είχαν σοβαρότατα πλήγματα, επέφεραν σοβαρότατα πλήγματα σε ρωσικούς στόχους και στην περιοχή της Χερσόνας. Μιλούν για 500 νεκρούς. Για εκεί δεν είχαμε μια ανακοίνωση από ρωσικής πλευράς. Πιθανόν να είναι και για λόγους εντυπωσιασμού αυτή η αναφορά. Πάντως είναι γεγονός ότι η ρωσική πλευρά είναι σε δύσκολη θέση. Μάλιστα, ακριβώς επειδή υπάρχουν αντιδράσεις, η Ρωσία έχει ουσιαστικά φημώσει κάθε άμεση αντιπολίτευση στον πόλεμο, με την ανοιχτή κριτική να απαγορεύεται από αυστηρούς κανόνες για τα μέσα ενημέρωσης. Η αναφορά είναι από το Reuters, αυτό που διαβάζουμε. Αλλά έχει αφήσει συγκριτικά ελεύθερο το πεδίο σε bloggers που υποστηρίζουν τον πόλεμο, ορισμένοι από τους οποίους έχουν εκατοντάδες χιλιάδες οπαδούς στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Πολλοί από αυτούς εκφράζονται όλο και πιο έντονα για αυτό που θεωρούν ότι είναι μια ημιτελής και ανίκανα καθοδηγούμενη εκστρατεία και εξέφρασαν οργή, παρότι είναι φύλλα προσκύμενοι. Εξέφρασαν οργή αυτή την εβδομάδα για το χτύπημα που σκότωσε Ρώσους στρατιώτες που στεγάζοντας σε επαγγελματικό σχολείο στην επαρχία Ντονέτσκ την παραμονή της πρωτοχρονιάς, αυτό που αναφέραμε και χθες. Η κριτική στρέφεται προς τους στρατιωτικούς διοικητές και όχι προς τον Πούτιν, ο οποίος δεν έχει σχολιάσει δημοσίως την επίθεση. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, το οποίο αύξησε τον επίσημο απολογισμό των νεκρών της επίθεσης από 63 που είπε χθες επίσημα, τώρα στους 89, κατηγόρησε τους στρατιώτες για παράνομη χρήση κινητών, τηλεφώνων, γεγονός που, όπως είπε, οδήγησε την Ουκρανία να εντοπίσει τη βάση στη Μακίβκα, δίδυμη πόλη της περιφερειακής πρωτεύουσας Ντονέτσκ. Ο Σέμιον Πενγκόφ, ένας πολεμικός αναποκριτής που παρασημοφορήθηκε από τον Πούτιν, δήλωσε στο Telegram ότι η εξήγηση για το κινητό τηλέφωνο μοιάζει με ευθεία προσπάθεια συγκάλυψης της ευθύνης και ότι υπήρχαν και άλλοι τρόποι με τους οποίους η Ουκρανία θα μπορούσε να είχε εντοπίσει τη βάση. Άλλοι φιλορώσοι blogger είπαν ότι το χτύπημα επιδεινώθηκε επειδή στο σημείο ήταν αποθηκευμένα πυρομαχικά. Η Μόσχα δεν το έχει επιβεβαιώσει αυτό. Ο Πενγκόφ είπε ότι ο αριθμός των νεκρών θα αυξηθεί περαιτέρω. Τα στοιχεία που ανακοινώθηκαν αφορούν πιθανότητα εκείνους που εντοπίστηκαν άμεσα. Ο κατάλογος των αγνοωμένων δυστυχώς είναι αισθητά μεγαλύτερος. Ο Ρόμπερτ Λι, ανώτερος συνεργάτης του Think Tank Foreign Policy Research Institute, δήλωσε ότι η Μόσχα είχε πρόβλημα να στεχάσει με ασφάλεια τα πρόσφατα κινητοποιημένα στρατεύματα κοντά στο μέτωπο το χειμώνα. Τα στρατεύματα τα οποία εννοεί τους επίστρατους, 300.000 επίστρατους. Είναι πιο δύσκολο να τους διασκορπίσουν λόγω της έλλειψης ηγεσίας μικρών μονάδων και θα τα πάνε χειρότερα στο κρύο από ό,τι οι εκπαιδευμένοι στρατιώτες, έγραψε στο Twitter. Αλλά η στέγασή τους κοντά σε πυρομαχικά είναι απλώς μια αποτυχία της ηγεσίας, πρόσθεσε. Παραλαμβάνω, είναι σοβαρό θέμα, θα έλεγα εξαιρετικά σοβαρό, και εκτιμώ ότι θα έχει επιπτώσεις και σε σχέση με την ηγεσία του ρωσικού στρατεύματος, αλλά και σε αντίπεινα που πιθανόν να κινηθούν η ρωσική πλευρά, που εδώ θα πρέπει να δούμε ποια θα είναι τα αντίπεινα. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα.
Επόμενο θέμα είναι, φαίνεται ότι η Ουκρανική πλευρά έχει αναθαρρύνει από μια σειρά από επιτυχίες στα μέτωπα. Από πού, τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι πλέον έχουμε δηλώσεις επισήμων. Είδαμε χθες τον Ζελένσκι, ο οποίος είπε το 2023 θα είναι έτος νίκης, ότι δεν θα κοιμούνται ήσυχοι οι Ρώσοι, κάνει και ασκεί ψυχολογική πίεση δηλαδή. Τη φορά αυτή είχαμε δήλωση από τον αρχηγό των μυστικών υπηρεσιών της Ουκρανίας, του Ουκρανικού στρατού. Ο αρχηγός λοιπόν των μυστικών υπηρεσιών του Ουκρανικού στρατού αναμένει νέα πλήγματα στα βάθη της ρωσικής επικράτειας, στα οποία όμως δεν παραδέχθηκε την εμπλοκή της Ουκρανίας. Είπε θα υπάρξουν, χωρίς να το παραδεχθεί. Το αμερικανικό τηλεοπτικό δίκτυο ABC πρόβαλε συνέντευξη με τον αρχηγό της κύριας διεύθυνσης κατασκοπίας του Υπουργείου Άμυνας της Ουκρανίας, Κιρίλ Μπουντάνοφ, κατά τη διάρκεια της οποίας ρωτήθηκε για τα πλήγματα σε αεροπορικές βάσεις. Είναι αυτά που είπαμε χθες, στις βάσεις που φιλοξενούνταν και μάλιστα αεροσκάφη στρατηγικού βομβαρδισμού και πυρηνικού βομβαρδισμού, τα οποία τα πήραν από τη βάση Έγκελς 2 και τα πήγαν 6.000 χιλιόμετρα μακριά στην Άπο Ανατολή. Αναφερόμενος λοιπόν ρωτήθηκε για αυτά τα πλήγματα. Το τελευταίο πλήγμα έγινε 26 Δεκεμβρίου, δεύτερο μέρα Χριστουγέννων, ωστόσο είπε ότι δεν μπορεί να απαντήσει σε αυτό το ερώτημα παρά μόνο μετά τον τερματισμό του πολέμου. Δηλαδή άφησε να νοηθεί ότι το κάναμε εμείς, αλλά τώρα δεν μπορώ να λάβω την ευθύνη, διότι αυτό επιβάλλουν οι καταστάσεις. Παρ' όλα αυτά, αμέσως μετά τη δήλωσή του αυτή, ο Μπουντάνοφ είπε ότι είμαι πολύ χαρούμενος με αυτά τα γεγονότα. Στο ερώτημα αν κάτι τέτοιο θα συμβεί και στο μέλλον, απάντησε νομίζω ναι. Η δημοσιογράφος το ρώτησε συνέχεια διαβρυντικά. Στα βάθη της επικράτειας της Ρωσίας? Όλο και πιο βαθιά, απάντησε ο Μπουντάνοφ. Επίσημοι Ουκρανοί αξιωματούχοι από την αρχή του πολέμου δεν παραδέχονται ότι οι υπηρεσίες ασφάλειας της χώρας είχαν την οποιαδήποτε εμπλοκή σε οδηλιοφθορές. Ιδιαίτερα στα διαμφισβήτητα εδάφη της Ρωσίας, δηλαδή όχι στα προσαρτηθέντα, στα εδάφη της ρωσικής επικράτειας. Ωστόσο, δεν έκρυβαν τη χαρά τους όταν συνέβαινε κάτι τέτοιο. Η ανταπόκριση είναι από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Εδώ λοιπόν νομίζω ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό το να δηλώνει ο διοικητής των στρατιωτικών των υπηρεσιών πληροφοριών του Υπουργείου Άμυνας ότι θα πάμε πιο βαθιά σε εκτυπήματα. Σημαίνει ότι έχουν γίνει ήδη προετοιμασίες, έχουν αυτές τις δυνατότητες και θα ακολουθήσουν και άλλα εκτυπήματα. Αυτό λοιπόν τι δείχνει? Ότι ο πόλεμος επεκτείνεται στο έδαφος της ρωσικής επικράτειας. Θα δούμε πού μπορεί να οδηγήσει, γιατί γι' αυτό όταν απειλείται, λέει, η ρωσική επικράτεια, τότε μπορεί να ισχύσει και το πυρηνικό δόγμα. Φυσικά για τα θέματα πυρηνικών πληγμάτων το τελευταίο διάστημα δεν έχουμε αναφορές, ευτυχώς, ελπίζουμε να μην. Τώρα, το επόμενο θέμα μας είναι πάλι σε σχέση με τα ουκρανο-ρωσικά και έχει να κάνει πάλι με μία αναφορά του Reuters για τις προειδοποιήσεις του Κιέβου για την αντίδραση που αναμένεται από πλευράς της Ρωσίας. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας Βολοντιμίρ Ζελένσκι δήλωσε ότι η Ρωσία σχεδιάζει να καλέσει περισσότερους Ρώσους στα όπλα για μια νέα μεγάλη επίθεση, ακόμη και ενώ η Μόσχα αντιμετώπιζε τις μεγαλύτερες ιστορικές επικρίσεις στον πόλεμο για το ουκρανικό χτύπημα που είχε ως αποτέλεσμα το θάνατο δεκάδων νεοσυλλέκτων στρατιωτών. Αναφερόμαστε στην Ματέβκα. Το Κίεβο λέει εδώ και εβδομάδες ότι ο Ρώσος πρόεδρος Πούτιν σχεδιάζει να διατάξει μια νέα μαζική επιστράτευση, να κλείσει τα σύνορά του για να εμποδίσει τους άντρες να διαφύγουν από την επιστράτευση. Αναφέρεται ότι υπάρχουν πολλές χιλιάδες Ρώσοι στην Τυφλίδα, σε διάφορες πόλεις, στο Βατούμ της Γεωργίας, στην Ατάλια που είπαμε πολλοί, σε άλλες χώρες, όπως επίσης πληροφορούμε ότι υπάρχουν πολλές χιλιάδες και τις χώρες από Ανατολής, Ταϊλάνδη κτλ. Άρα τώρα λέει θα κλείσει τα σύνορα για να μην φύγουν. Δεν έχουμε καμία αμφιβολία ότι οι σημερινοί αφέντες της Ρωσίας θα ρίξουν ό,τι τους έχει απομείνει και όποιον μπορούν να συγκεντρώσουν για να προσπαθήσουν να αντιστρέψουν την πορεία του πολέμου και τουλάχιστον να καθυστερήσουν την ήττα τους, είπε ο Ζελένσκι στη νυχτερινή βιντεοσκοπημένη ομιλία του χθες βράδυ, Τρίτη. Πρέπει να διαταράξουμε αυτό το ρωσικό σενάριο. Προετοιμαζόμαστε γι' αυτό. Οι τρομοκράτες πρέπει να χάσουν. Οποιαδήποτε απόπερα νέας επίθεσής τους πρέπει να αποτύχει.
Το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας κατηγόρησε την Τετάρτη τη χρήση κινητών τηλεφώνων από τους στρατιώτες της για το ουκρανικό χτύπημα την παραμονή της πρωτοχρονιάς, που ανακοίνωσε ότι σκοτώθηκαν 89 στρατιώτες, που είναι το πιο θανατηφόρο χτύπημα που έχει αναγνωρίσει η Μόσχα από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος. Εάν η Ρωσία σχεδιάζει νέα κινητοποίηση, ο θάνατος δεκάδων κληρωτών την παραμονή της πρωτοχρονιάς θα μπορούσε να υπονομεύσει το ηθικό του κόσμου και αυτούς που θα κληθούν να επιστρατευτούν. Εκατοντάδες χιλιάδες άνδρες εγκατέλειψαν τη Ρωσία όταν ο Πούτιν διέταξε την πρώτη επιστράτευση εφέδρων από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο το Σεπτέμβριο μετά τις στρατιωτικές αποτυχίες, τότε που επιστρατεύτηκαν 300.000 νέοι. Ο Πούτιν δήλωσε τον περασμένο μήνα ότι δεν υπήρχε ανάγκη για περαιτέρω επιστράτευση, για επιστράτευση κι άλλων νέων. Αλλά σε μια ένδειξη ότι το Κρεμλίνο μπορεί τώρα να εξετάζει το ενδεχόμενο μιας τέτοιας νέας επιστράτευσης, μια ελάχιστα γνωστή ομάδα που ισχυρίζεται ότι εκπροσωπεί τις χείρες των Ρώσων στρατιωτών δημοσίευσε την Τρίτη μια έκκληση προς τον Πούτιν να διατάξει μια μεγάλη κλίμακα κινητοποίηση εκατομμυρίων ανδρών. Το Κρεμλίνο δεν έχει σχολιάσει την έκκληση αυτή. Άρα τι περιμένουμε? Περιμένουμε ότι είναι πιθανόν να δούμε μια καινούργια κινητοποίηση. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θεωρώ ότι αυτό που πιστεύω ότι θα πρέπει να επικεντρώσουμε το ενδιαφέρον μας να παρακολουθούμε είναι πώς θα αντιδράσει η Ρωσία σε αυτή την κατάσταση. Το έχουμε πει ότι οι εξελίξεις στο μέτωπο δεν είναι ευνοϊκές για την Ρωσία. Δεν είναι μόνο αυτά τα χτυπήματα, υπάρχει ένα αδιέξοδο και αν η Ρωσία κατορθώσει να αντιμετωπίσει τις πυραυλικές επιθέσεις και τα πυρά πυροβολικού, τότε στην ουσία δεν θα έχει μείνει κανένα όπλο στα χέρια της Ρωσίας εκτός από τα πυρηνικά. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν να πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η χρήση drones και μη επανδρομένων αεροσκαφών. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα που αφορά και την Ελλάδα και γι' αυτό το επέλεξα ως το τέταρτο θέμα. Ναι, η Ρωσία έχει εξασφαλίσει όχι εκατοντάδες, χιλιάδες μη επανδρομένα αεροσκάφη από ό,τι φαίνεται. Κάνει υπερβολική χρήση των επανδρομένων αεροσκαφών, αλλά και αυτή δεν γίνεται στην τύχη. Δηλαδή, παρότι η ουκρανική πλευρά ανακοινώνει ότι έχει μεγάλη επιτυχία στην εξουδετερώσή τους, πολλές φορές φτάνει και αγγίζει το 100%, αυτό έχει μεγάλο κόστος και δεν εννοώ οικονομικό, επιχειρησιακό κόστος. Δηλαδή, ένα μη επανδρομένο αεροσκάφος κοστίζει 100.000, 200.000, το πολύ 300.000. Δεν κοστίζει παραπάνω, ιδιαίτερα όταν κατασκευάζεται στην ίδια τη Ρωσία. Για να καταρριφθεί όμως χρησιμοποιείται πύραυλος αντιαεροπορικός, ο οποίος κοστίζει 1, 2, 3, 4 εκατομμύρια, αλλά και πάλι δεν είναι οικονομικό το θέμα. Το θέμα είναι η επάρκεια των πυρομαχικών. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί με έναν μεθοδευμένο τρόπο να χρησιμοποιήσει τα μη επανδρομένα αεροσκάφη η ρωσική πλευρά, ούτως ώστε να εξουδετερώσει το αντιαεροπορικό αντιπυραυλικό σύστημα της Ουκρανίας και στη συνέχεια να μπορεί πιο αποτελεσματικά να χρησιμοποιεί τους πυράβλους Καλίμπρ και όλους τους άλλους τύπου κρούζ που έχει η Ρωσία, γιατί με αυτούς ναι προκαλεί σοβαρές απώλειες στις υποδομές και όχι μόνο και σε επιχειρησιακούς στόχους. Τώρα, γιατί το αναφέρουμε ως τέταρτο θέμα? Η Τουρκία λοιπόν έχει αποκτήσει σημαντικές δυνατότητες στη χρήση με επανδρομένων αεροσκαφών. Και δεν αναφέρουν μόνο τα γνωστά τα Bayraktar. Υπάρχουν και άλλα μικρότερα ή υπάρχουν και τα λεγόμενα Σμήνη. Εάν λοιπόν γίνει σε μια περίπτωση που έχουμε μια ένταση με την Ελλάδα ή και μια κρίση, μια θερμή εμπλοκή, τότε μπορεί να χρησιμοποιήσουν κατά κόρον μη επανδρομένα αεροσκάφη, τα οποία κοστίζουν ελάχιστα, μερικές δεκάδες χιλιάδες ευρώ, να υποχρεώσουν τις μονάδες αντιαεροπορικών της χώρας και κυρίως τα αντιαεροπορικά παύλα αντιπυραυλικά που βρίσκονται στα νησιά, ακόμα και να εξαντλήσουν τα πυρομαχικά που έχουμε, τους πυράβλους, το δυναμικό που έχουμε στις αποθήκες και έτσι σε λίγες μέρες να μην έχεις πυρομαχικά να ρίξεις. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα αυτό και μάλιστα όταν τα μη επανδρομένα δεν παρεμβάλλονται με αντιντρόν συστήματα, τότε ναι, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα και μπορεί να υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Πιστεύω, πέραν των μέτρων που έχει πάρει η Ελλάδα για την παρεμβολή και την εξουδετερώση των μη επανδρομένων αεροσκαφών, πέραν των μέτρων που έχει πάρει η Ελλάδα
αν θα προμηθευτεί τελικά τον σιδηρού θόλο, το Iron Dome του Ισραήλ, νομίζω ότι πρέπει να αναπτύξει η Ελλάδα ένα δόγμα αντιμετώπισης των μη επιδρομένων αεροσκαφών στη λογική που προανέφερα, δηλαδή να μην μας αναγκάσουν τις πρώτες ώρες ή ημέρες να καταναλώσουμε τα πυρομαχικά που έχουμε και το πυραυλικό δυναμικό που έχουμε στα αντιαεροπορικά αντιπυραυλικά συστήματα και έτσι να μείνουμε στην ουσία ανυπεράσπιστη τις επόμενες ημέρες. Διότι η άλλη πλευρά έχει, θα έλεγα, ανεξάντλητες δυνατότητες να στέλνει μη επανδρομένα, δεδομένου ότι έχει εγχώρια παραγωγή, και έτσι να έχουμε σοβαρό πρόβλημα στην Ελλάδα. Είναι πολύ σοβαρό θέμα. Πιστεύω ότι πρέπει να απασχολήσει την ελληνική στρατιωτική ηγεσία, η οποία ελπίζω τις επόμενες μέρες να μην έχει σοβαρό πρόβλημα. Το ξαναλέω, ελπίζω τις επόμενες μέρες να μην έχει σοβαρό πρόβλημα. Λοιπόν, να πάμε στο επόμενο θέμα. Είπαμε ότι η Ρωσία πίεζε εδώ και καιρό τον Άσαντ να δεχθεί μία τριμερή συνάντηση με την Τουρκία, δηλαδή Ρωσία, Συρία, Τουρκία. Ο Άσαντ είχε βάλει ξεκάθαρους όρους και είπε ότι για να συναντηθώ με τον Ερντογάν ή τέλος πάντων για να συνεργαστούμε στο πεδίο, στη Συριακή επικράτεια με την Τουρκία, απαραίτητη προϋπόθεση είναι η Τουρκία να αποσύρει τα στρατεύματά της από το έδαφος της Συριακής επικράτειας όπου είναι στην ουσία δυνάμεις κατοχής, να κόψει κάθε επαφή και υποστήριξη με τις τρομοκρατικές ομάδες που δρούν σε αυτές τις περιοχές, τις οποίες αρνήθηκε η Συρία να δεχθεί ότι αποτελούν αντιπολίτευση, μη αναγνωρισμένη αντιπολίτευση. Ρητά και κατηγορηματικά είπε ότι όλοι αυτοί είναι τρομοκράτες. Παρόλα αυτά, παρόλη τη στεναρή στάση του Άσαντ, τελικά πίστηκε και έστειλε τον Υπουργό Άμυνας στην Μόσχα. Στη Μόσχα πήγε και ο Χουλουσία Κάρ με τον Χακάν Φιντάν, τον διοικητή της ΜΙΤ. Εκεί νομίζω ότι μίλησαν μια μισή ώρα. Τι δείχνει αυτό? Καταρχάς, επειδή υπήρχε και ο διοικητής υπηρεσίας πληροφοριών, αλλά υπήρχε και μια ολόκληρη επιτροπή με στρατιωτικούς, φαίνεται ότι η Τουρκία πήγε έτοιμη να συζητήσει ακόμα και επιχειρησιακά ζητήματα. Το γεγονός όμως ότι διήρκησε αυτή η επαφή, η συνάντηση μόνο μια μισή ώρα, δείχνει ότι μάλλον οι δύο πλευρές ανέπτυξαν τις θέσεις τους. Σύμφωνα με πληροφορίες, το ξεκαθαρίζω, από τον κουρδικό τύπο της Συρίας, δεν μετακινήθηκαν οι δύο πλευρές από τις θέσεις τους. Δηλαδή η Συρία εμένει στην πλήρη αποχώρηση των τουρκικών στρατευμάτων από τα συριακά εδάφη, στον πλήρη αφοπλισμό των τρομοκρατών και να κόψει η Τουρκία όλες τις επαφές που έχει με τους τρομοκράτες στο έδαφος της Συρίας, και στη συνέχεια, λέει η Συρία, θα δούμε πώς θα εξουδετερώσουμε αυτές τις δυνάμεις που η Τουρκία θεωρεί τρομοκρατικές, εννοεί τους Κούρδους. Η Τουρκία από την πλευρά της θέλει επιστροφή των 4 εκατομμυρίων Συρίων προσφύγων που κατοικούν στο έδαφος της και θέλει κοινές επιχειρήσεις για να εξουδετερώσουν τους Κούρδους που λειτουργούν από το 2014 τουλάχιστον ένα de facto αυτόνομο κουρδικό κράτος στην περιοχή της Ιεράπολης και ανατολικά του Εφράτη με τη βοήθεια των Αμερικανών. Ο στόχος, είπαμε ξανά, της Ρωσίας είναι, φέρνοντας αυτές τις δύο δυνάμεις κοντά, να απομακρύνει ακόμα περισσότερο την Τουρκία από την Ουάσιγκτον, να δημιουργήσει δηλαδή ένα ακόμα πρόβλημα σχέσης Τουρκίας-Αμερικής και εξουδετερώνοντας τους Κούρδους να εκδιώξει τους Αμερικανούς που τους στηρίζουν στην περιοχή ανατολικά του Εφράτη. Οι ΗΠΑ έκαναν δήλωση και είπαν δεν στηρίζουμε την επιχειρούμενη προσέγγιση της Τουρκίας με τον Άσαντ. Επίσης, εκτιμώ ότι γίνεται γι' αυτό. Ανακοινώθηκε εσπευσμένη επίσκεψη του Τσαβούσογλου στην Ουάσιγκτον, ο οποίος στις 18 Ιανουαρίου αναμένεται να συναντηθεί με τον Μπλίνκεν, τον ομόλογο του Μπλίνκεν. Ένα από τα θέματα που θα συζητηθούν είναι οι τριμερείς, καθώς επίσης και το θέμα των F-16, που ξέρετε ότι ενώ υπάρχει δηλωμένη βούληση της πολιτικής ηγεσίας των ΗΠΑ και του State Department κατά κάποιο τρόπο, κυρίως του Λευκού Οίκου, να δοθούν τα F-16,
Υπάρχει το πρόβλημα για την Τουρκία του Κογκρέσου που μέχρι στιγμής φαίνεται ότι δεν είναι εύκολο να ξεπεραστεί. Τώρα, ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, στη μία τριμερή είχαμε και μία άλλη τριμερή, για την οποία δεν ακούστηκε τίποτα. Το είχα δει πριν από λίγες μέρες, διάβασα και ένα σχετικό άρθρο. Αυτή η τριμερής έγινε και αυτή ήταν ιδιαίτερης σημασίας, αν και όχι σε τόσο υψηλό επίπεδο. Ο Μπαφέλ Ταλαμπανί είναι ο γιος του Τζελάλ Ταλαμπανί. Ο Τζελάλ Ταλαμπανί, ιστορικός ηγέτης του κουρδικού κόσμου, κυρίως του Νοτιού Κουρδιστάν, δηλαδή του Βορείου Ιράκ, διετέλεσε γραμματέας του Δημοκρατικού Κόμματος του Κουρδιστάν με τον Μολά Μουσταφά Μπαρζανί, τον παραδοσιακό ηγέτη των Κούρδων του Ιράκ. Αυτός ήταν γραμματέας του κόμματος. Κάποια στιγμή, όταν πέθανε ο Μολά Μουσταφά, αυτός αποχώρησε και δημιούργησε την Πατριωτική Ένωση του Κουρδιστάν, ο Τζελάλ Ταλαμπανί. Μια σημαντική προσωπικότητα, ενωτικός, πάντα ήθελε τον συγκερασμό των προβλημάτων και να ενωθεί ο κουρδικός κόσμος. Θεωρείται το κόμμα αυτό, θεωρείται κοντά στο ελληνικό Πασόκ, δηλαδή κέντρο αριστερά, ενώ το KDP, το Δημοκρατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, που είναι τώρα με τους Μπαρζανί, είναι κέντρο δεξιό, ας πούμε, στην ελληνική Νέα Δημοκρατία. Ο Τζελάλ Ταλαμπανί, ο Μαμ Τζελάν, ο θείος Τζελάλ όπως το λέγανε, απεβίωσε πριν από 3 χρόνια και τη θέση του στο Πατριωτική Ένωση του Κουρδιστάν, μετά από διάφορες πανινδρομήσεις που υπήρχαν, κατέλαβε ο γιος του, ο Μπαφέλ Ταλαμπανί. Ο Μπαφέλ Ταλαμπανί λοιπόν επισκέφτηκε προχθές, πριν λίγες μέρες, τη Ροζάβα και είχε συνάντηση, τριμερή συνάντηση, ο στρατιωτικός διοικητής των ΗΠΑ στην περιοχή, ο Μασλούμ Άμπντι, ο στρατιωτικός ηγέτης των Κούρδων της Ροζάβα, και ο Μπαφέλ Ταλαμπανί είχαν τριμερή συνάντηση. Στη συνέχεια ο Μπαφέλ Ταλαμπανί έκανε και διάφορες επαφές, φωτογραφήθηκε με διάφορους από τις ειδικές δυνάμεις των Κούρδων, και αυτό θεωρείται ότι ήταν μία κίνηση, επαναλαμβάνω, σε κατώτερο επίπεδο, όχι σε επίπεδο υπουργών των ΗΠΑ, που έδειχνε ότι θέλει να ενώσει τους Κούρδους, τουλάχιστον της Πατριωτικής Ένωσης του Κουρδιστάν, και να δώσει μια επίφαση ενότητας των Κούρδων με αυτήν την τριμερή. Και ήταν μια εξισορροπητική ενέργεια των ΗΠΑ απέναντι στις κινήσεις της Μόσχας. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικές εξελίξεις. Αυτές οι εξελίξεις, και οι εξελίξεις του Ισραήλ που είπαμε χθες, αλλά και αυτές οι εξελίξεις θα καθορίσουν τη νέα αρχιτεκτονική ισορροπιών και ασφάλειας στη Μέση Ανατολή, στην Τουρκία, στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο. Το ξαναλέω, αυτές οι εξελίξεις στη Συρία, στο Βόρειο Ιράκ, θα επηρεάσουν και θα καθορίσουν τη νέα αρχιτεκτονική ασφάλειας και ισορροπιών στη Μέση Ανατολή, στην Ανατολία, την Τουρκία, την Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο. Να το συγκρατήσουμε αυτό και να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι μια είδηση που είδαμε από τη Βενεζουέλα. Για να δούμε τι λέει. Μετά από σχεδόν 4 χρόνια, η αντιπολίτευση της Βενεζουέλας απέσυρε την υποστήριξή της στον αυτοαποκαλούμενο μεταβατικό πρόεδρο Χουάν Γκουαϊδό εν ώψη των προεδρικών εκλογών το 2024. Αντιπρόσωποι από 3 από τα 4 κύρια κόμματα της αντιπολίτευσης ψήφισαν με μεγάλη πλειοψηφία την απομάκρυνση του Γκουαϊδό από την προσωρινή προεδρία και αποφάσισαν την ανάθεση της ευθύνης για την αυτοαποκαλούμενη προσωρινή κυβέρνηση στα χέρια μιας επιτροπής. Ο Γκουαϊδό ήταν ο αυτοαποκαλούμενος μεταβατικός αρχηγός του κράτους από το 2019. Αυτοανακηρύχθηκε προσωρινός πρόεδρος της Βενεζουέλας τον Ιανουάριο του 2019, μετά από τις εκλογές που η αντιπολίτευση χαρακτήρισε προϊόν οθείας, οι οποίες εκλογές έδωσαν την νίκη στον σημερινό πρόεδρο Νικολά Μαδούρο. Πολλές χώρες, μεταξύ των οποίων η Γερμανία και η ΗΠΑ, αλλά και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αναγνώρισαν τότε τον Γκουαϊδό ως νόμιμο μεταβατικό πρόεδρο, αλλά αυτός ωστόσο δεν κατάφερε ποτέ να επιβληθεί επί του Μαδούρο. Πρόσφατα η επιρροή του Γκουαϊδό συνέχισε να μειώνεται. Ενώπιση των προεδρικών εκλογών του 2024, η αντιπολίτευση θέλει τώρα να ανασυνταχθεί και ως εκ τούτου ψήφισε και για την καθαίρεση του αρχηγού. Λοιπόν, γιατί επέλεξα να είναι αυτό το έκτο θέμα μας?
διότι και η Ελλάδα έσπευσε να αναγνωρίσει τον Γκουαϊδό. Και μάλιστα νομίζω ότι υπήρχαν και επαφές εδώ του Πρωθυπουργού, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι. Και ερωτώ, η Ελλάδα τι δουλειά έχει να ανακατεύεται στα θέματα της Λατινικής Αμερικής? Δηλαδή αυτή η σπουδή της ελληνικής κυβέρνησης να φαίνεται βασιλικότερη το βασιλείος για να εικονοποιήσει τις ΗΠΑ δεν προσφέρει στη χώρα μας. Ούτε αυτό που έγινε με τον Γκουαϊδό, ούτε αυτό που γίνεται με τον Ζελένσκι, ούτε αυτό που γίνεται κατά της Ρωσίας. Δεν προσφέρει στη χώρα μας. Κατά την άποψή μου, οι ΗΠΑ θέλουν μια ειλικρινή σχέση με την Ελλάδα. Δηλαδή, που τέμνονται τα συμφέροντα της Ελλάδας και των ΗΠΑ, εκεί λοιπόν που συναντώνται και τέμνονται, εκεί να υπάρχει μια ειλικρινή σχέση, η Ελλάδα να είναι ένας ειλικρινής, σταθερός και συνεπής σύμμαχος και δεν υπάρχει κανένας λόγος αυτοί που κυβερνούν την Ελλάδα και χαράσουν την εξωτερική πολιτική να κάθονται και να κατέβονται σε πράγματα τα οποία, απλώς και μόνο για να ευχαριστήσουν τις ΗΠΑ. Είναι λάθος. Και το ξαναλέω, δεν μας σέβονται οι μεγάλες δυνάμεις, οι σύμμαχοί μας, όταν συμπεριφερόμαστε έτσι. Πότε μας σέβονται? Μας σέβονται όταν κινούμαστε με αξιοπρέπεια και όταν με ειλικρίνεια υπερασπιζόμαστε τα εθνικά μας συμφέροντα. Τότε μόνο. Πατριώτες θέλουν και αυτοί απέναντί τους. Δεν θέλουν υποκριτές. Τι θέλετε να κάνω για σας? Με ποια λογική λοιπόν τώρα? Ποιος ήταν αυτός που αποφάσισε Λοιπόν, ποιος ήταν αυτός που πρότεινε τέλος πάντων την αναγνώριση του Γκουαϊδό ως προσωρινού μεταβατικού προέδρου, την επαφή του Γκουαϊδό με τη συνάντηση με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, αν έγινε, δεν θυμάμαι καλά, και όλη αυτή την πολιτική? Ποιος? Και εν πάση περιπτώσει τώρα που εξωπετάχθηκε από την ίδια την αντιπολίτευση, δεν έχει να πει κανένας τίποτα? Οι ΗΠΑ δήλωσαν χθες ότι συνεχίζουν να μην αναγνωρίζουν ως νόμιμο πρόεδρο της Βενεζουέλας τον Μαδούρο. Εντάξει, τα δικά του συμφέροντα εξυπηρετούν οι άνθρωποι και καλά κάνουν. Η Ελλάδα υπάρχει κανένας λόγος να ανακατεύεται σε αυτά? Δηλαδή, αν αύριο οι ΗΠΑ θεωρήσουν ότι πρέπει να τα σπάσουν δεν ξέρω με ποια χώρα, πρέπει η Ελλάδα να ακολουθεί από πίσω? Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Και επαναλαμβάνω, δεν προσθέτει τίποτα στη χώρα μας αυτό. Ίσα ίσα την απαξιώνει. Τέτοιες συμπεριφορές απαξιώνουν τη χώρα. Λοιπόν, να πάμε στο επόμενο θέμα. Να ξαναγυρίσουμε, είχαμε κανένα 2 μέρες, φτάσαμε στο σημείο να θεωρούμε είδηση όταν δεν έχουμε απειλές από την Τουρκία. Και εδώ υπάρχουν τεράστιες ευθύνες. Θα δούμε παρακάτω. Νέες απειλές από τον Ιμπραήμ Καλίν, τον επικεφαλή σύμβολο του Ερντογάν, ο οποίος Καλίν είναι ο άνθρωπος, ο κύριος σύνδεσμος του Ερντογάν με τις ΗΠΑ. Αυτός μεταφέρει τα μηνύματα, είχε κατηγορηθεί μάλιστα και πράκτορας μιας οργάνωσης που θεωρείται η υποκατάστατο της υπηρεσίας της CIA, της υπηρεσίας πληροφοριών, άρα έχει παρεδώσει με την Αμερική και θεωρείται. Αυτός λοιπόν τι είπε? Δεν θα δεχτούμε επέκταση ορικών υδάτων στην Κρήτη, οι συνέπειες θα είναι σοβαρές για την Ελλάδα. Ο εκπρόσωπος του Ερντογάν υποστήριξε ότι η Τουρκία δεν θα αφήσει αναπάντητη ενδεχόμενη επέκταση των χωρικών υδάτων. Με σοβαρές συνέπειες απείλησε την Ελλάδα σε περίπτωση που προχωρήσει στην επέκταση των χωρικών υδάτων νοτίως της Κρήτης. Ειδικότερα, σε συνέντευξή του στο τηλεοπτικό δίκτυο NTV και ερωτηθείς παρεμπιπτόντος, το NTV, τηλεόραση και η ιστοσελίδα από τη δεκαετία του 90 ήταν από τις πιο αξιόπιστες στην Τουρκία. Ποιοτική, αξιόπιστη. Λοιπόν, ερωτηθείς για το τι θα κάνει η Άγκυρα σε περίπτωση επέκταση των χωρικών υδάτων στην Κρήτη στα 12 μίλια, ο Ιμπραήμ Καλίν, είπαμε, επικεφαλής σύμβολος του Ερντογάν, είπε, όχι στα 12 μίλια, αλλά ακόμη και στα 6, 7, 8, 9 μίλια να γίνει επέκταση, δεν είναι δυνατόν να το δεχτούμε αυτό, αποκλείεται. Αυτό θα έχει βαριές συνέπειες και για την Ελλάδα. Ο Καλίν κάλεσε την Αθήνα να μην ακολουθήσει αυτό το μονοπάτι και είπε,
Αν κάνουν ένα βήμα προς αυτή την κατεύθυνση, δεν πρόκειται να το αφήσουμε ποτέ αναπάντητο. Ήταν τα λόγια του. Αν και ο ίδιος απέφυγε να κάνει αναφορά στο κάζους μπέλι, ο Καλίν υπενθύμησε τις δηλώσεις του Τούρκου Υπουργείου Εξωτερικών Τσαβούσογλου. Και ο Υπουργός Εξωτερικών μας το είπε επίσης αυτό τις προάλλες. Όχι μόνο στα 12 μίλια, αλλά οποιαδήποτε ενέργεια που θα γίνει πάνω από τα 6 μίλια θα έρθει αντιμέτωπη άμεσα με την ένταση, την αντίθεση και τη στεναρή αντίσταση της Τουρκίας. Ας το δηλώσουμε λοιπόν ξεκάθαρα. Δεν είναι ποτέ δυνατόν να το δεχτούμε αυτό, ακόμα και αν δεν πάνε στα 12 μίλια, αλλά στα 6, 7, 8, 9. Αυτό αποκλείεται. Αυτό θα είχε βαριές συνέπειες και για την Ελλάδα. Με άλλα λόγια, επιθυμούμε και περιμένουμε να μην προσφύγουν σε ένα τέτοιο μονοπάτι. Αν κάνουν ένα βήμα προς αυτήν την κατεύθυνση, δεν πρόκειται να το αφήσουμε ποτέ αναπάντητο, είπε ο Καλίν. Μάταιες οι προσπάθειες για πιέσεις μέσων τρίτων. Ακούστε αθλιότητα. Παράλληλα, χαρακτήρισε μάταιες τις προσπάθειες να ασκηθεί πίεση στην Τουρκία μέσω άλλων χωρών, αναφέρει τη ΣΥΠΑ μάλλον, επισημένοντας, με άλλα λόγια, αυτά δεν θα έχουν καμία επιρροή στην Τουρκία και θα βλάψουν τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Ενδεχόμενη ζημιά στις ελληνοτουρκικές σχέσεις θα αυξήσει την ένταση στην περιοχή. Αυτό δεν θα ωφελήσει την Ελλάδα. Να πούμε ότι τόσο ο Μητσοτάκης, ο Έλληνας Πρωθυπουργός, όσο και ο Δένδιας, ο ΙΠΕΞ, έχουν δηλώσει ότι η κυβέρνηση θα προχωρήσει στην επέκταση των χωρικών εδάτων στα 12 ναυτικά μίλια στην Κρήτη, όταν και όποτε κριθεί ότι εξυπηρετεί τα εθνικά συμφέροντα. Πρόκειται για μια συζήτηση που είχε ανοίξει ήδη από το 2020 και συνεχίστηκε εμφατικά τον Ιανουάριο του 2021 κατά τον νόμο για την επέκταση των χωρικών υδάτων στο Ιόνιο. Εδώ λοιπόν έχω να πω το εξής. Αυτή η δήλωση που και του Πρωθυπουργού και του Δένδια ότι όταν και όποτε για κάτω από την Κρήτη μου θυμίζει τις δηλώσεις που κάναν χρόνια τώρα, δεκαετίες τώρα από το 95 Έλληνες Πρωθυπουργοί που για το σύνολο του Αιγαίου. Όταν και όποτε, δηλαδή τι δεν κατάλαβα. Τι όταν και όποτε. Τι όταν και όποτε. Όταν αυτό το κενό που αφήνεται το εκμεταλλεύεται η Τουρκία και επεκτείνει τις δραστηριότητες, δεν είναι όχι στα λόγια. Στην πράξη, η γαλάζια πατρίδα, το δόγμα γίνεται και στην πράξη με ασκήσεις και με άλλες ενέργειες. Αυτό εκμεταλλεύεται. Τι θα πει όταν και όποτε. Τώρα δεν επιβάλλεται. Και εν πάση περιπτώσει, ποιος ήταν αυτός ο οποίος διέρευσε στα νέα αυτό το δημοσίευμα εξ αντικειμένου προβοκατόρικο, αφού ο Πρωθυπουργός ετοιμάζεται να κάνει εκλογές τέλη Απριλίου, αρχές Μαΐου. Είναι δυνατόν η Ελλάδα να πάει το Μάρτι, δηλαδή να προκαλέσει μια κρίση προεκλογικά? Εδώ κάτι σαν προβοκάτσια μυρίζει. Ποιος το έκανε αυτό? Και αν δεν το κάνει η Ελλάδα, το είπαμε και χθες, θα βγει η Τουρκία και θα πανηγυρίζει. Τους Γιαούριδες, τους Γιουνάνιδες για άλλη μια φορά τους εκφοβήσαμε και δεν τα επεκτείνανε. Θα σηκώνουν τα χέρια και για μια νίκη ακόμα. Ποιος το έκανε αυτό? Και δεν υπάρχει αντιπολίτευση, δεν υπάρχει Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας. Να καλέσουν έκτακτη σύγκληση, έλα εδώ. Έλα εδώ, ποιος το έκανε? Καλέστε τον δημοσιογράφο, εντάξει, αυτός θα προστατεύσει την πηγή του, αλλά θα μας πει κάτι. Θα μας πει κάτι, θα βγάλουμε ένα συμπέρασμα. Τι γίνεται εδώ πέρα? Και σαν να μην έφτανε ο Καλίν, πάμε τώρα και στον επόμενο. Ανέβηκε το level, έτσι. Συνέχισε τις απειλές ο Ερντογάν. Πάμε να δούμε τι είπε. Να σας πω κάτι, εγώ δεν πιστεύω να υπάρχει άλλη χώρα στον κόσμο που να δέχεται τέτοιο ξεφτελισμό από γειτονική χώρα. Εγώ δεν το πιστεύω. Ξεπέρασε κάθε όριο ο Ερντογάν και απειλεί την Ελλάδα με χτύπημα με πύραυλο ταϊφούν. Ηρεμήστε και καθίστε καλά και δεν θα σας χτυπήσουμε. Ακούστε, δηλαδή μας εμπέζουν στην κυριολεξία. Δηλαδή η Ελλάδα είναι απείρως ισχυρότερη με τα Σκόπια, με την Αλβανία, με τη Λιβύη. Δεν έχει απειλήσει κανένα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Για ακόμα μια φορά ο Τούρκος Πρόεδρος υπερτονίζει τα ελληνοτουρκικά ενόψει των προεδρικών εκλογών στη χώρα του. Κάθε όριο ξεπέρασε ο Τούρκος Πρόεδρος, απειλώντας ευθέως την Ελλάδα με πλήγμα του πυράβλου Ταϊφούν. Και όλα αυτά εν μέσω πολεμικών απειλών για ενδεχόμενη επέκταση των ελληνικών χωρικών υδάτων νότια της Κρήτης στα 12 ναυτικά μίλια. Κατά τη διάρκεια ομιλίας του στην κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματός του, ο Ερντογάν προειδοποίησε την Ελλάδα να καθίσει φρόνημα για να μην έχει συνέπειες.
Φτιάχνουμε μόνοι μας αυτούς τους πυράβλους. Τους φτιάχνουμε με τέτοιο τρόπο που η Ελλάδα πανικοβάλλεται. Πανικοβάλλεται γιατί έτσι υπάρχουν και οι δημοσιογράφοι που τρέμουν και φοβάμαι πως και λιποθυμήσει κανένα στο στούντιο καμιά μέρα. Φυσικά οι εφημερίδες κάνουν πρωτοσέλιδα στην Ελλάδα. Κοιμάστε και ο Τούρκος στέλνει τον ταϊφούν από τη Σμύρνη. Έχει εμβέλεια 561 χιλιόμετρα. Είπα στους συνεργάτες μου ότι αυτό δεν ήταν αρκετό. Πρέπει να το αυξήσουμε στα 1000 χιλιόμετρα. Φυσικά, όταν μεταδόθηκε αυτή η είδηση, τι άρχισαν να λένε οι Έλληνες, θα χτυπήσουν την Αθήνα. Κάτσε φρόνημα, συμπεριφέρσου καλά. Εμείς δεν έχουμε καμιά σχέση με Αθήνες κτλ. Δεν αγγίζουμε αυτούς που δεν μας αγγίζουν. Αυτά ήταν τα λόγια που είπε επιλέξει ο Ερντογάν στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΑΚΠ. Πάντως πρέπει να σημειωθεί ότι δεν είναι η πρώτη φορά που ο Τούρκος πρόεδρος απειλεί ευθέως στην Αθήνα. Τώρα αρχίσαμε να φτιάχνουμε τους πυράβλους μας. Φυσικά αυτή η παραγωγή τρομάζει τον Έλληνα. Όταν λες ταϊφούν, ο Έλληνας φοβάται. Λένε ότι θα χτυπήσει την Αθήνα. Φυσικά και θα χτυπήσει. Αν προσπαθήσετε να αγοράσετε κάτι από εδώ και από εκεί για να εξοπλίσετε το στρατό σας, από την Αμερική στα νησιά, μια χώρα όπως η Τουρκία δεν θα μείνει θεατής. Κάτι πρέπει να κάνει. Είχε πει ο Ερντογάν, μιλώντας σε νεολαία στην αμισό του πόντου. Αυτή ήταν η προηγούμενη απειλή. Εδώ λοιπόν ο ίδιος ο Ερντογάν μας θέτει ένα ζήτημα, έτσι. Λέει ότι τις δηλώσεις που κάναμε γίνονται πρωτοσέλιδα στην Ελλάδα. Φοβούνται οι Έλληνες. Να το ξαναπούμε. Γιατί τα λέει αυτά ο Ερντογάν? Διότι η πρεσβεία εδώ μαζεύει ό,τι λέγεται στις τηλεοράσεις, βιντεάκια, εννοώ τις εκπομπές, ακόμα και σε τέτοιες εκπομπές σαν τη δική μας, τα μαζεύει, ό,τι γράφεται στις εφημερίδες, στις ηλεκτρονικές σελίδες και τα στέλνουν στην Τουρκία. Και εκεί, όταν το κλίμα που εκπέμπεται από όλα αυτά που είπαμε, ότι είναι ότι οι Έλληνες φοβούνται και τρομοκρατούνται, το διαβάζει ο Ερντογάν και μας το λέει. Και αυτό τιμά τη χώρα μας? Δεν κατάλαβα. Και εν πάση περιπτώσει έγινε μια φορά, δεν πρέπει να συμμαζευτούν? Μάλιστα προχτές ένας πάλι κόντεψε να λέει, μα τι λέει, θα μας κάνουν πόλεμο, θα μας χτυπήσουν, σε ένα μεγάλο κανάλι, κόντεψε να υποθυμίσει ένας δημοσιογράφος. Θα κάνουμε, λέει, τώρα επεκτείνουμε τα χωρικά ύδατα και να μας χτυπήσουν? Δεν βάζει μυαλό η Ελλάδα. Όχι, δεν βάζει μυαλό. Δεν βάζει μυαλό και δεν ξέρω πώς θα πρέπει αυτό το ζήτημα να το διαχειριστεί. Ποιος να το διαχειριστεί, μήπως ενδιαφέρεται και κανένας? Αν υπήρχε διανόηση, αυτά τα θέματα θα τα έθετε στο δημόσιο λόγο και από εκεί και μετά πιστεύω ότι θα είχαμε και ανάλογες αντιδράσεις. Όταν βγάζεις κάθε μέρα τη φωνή του Ερντογάν, το πρόσωπο του Ερντογάν, 1/4 πες με 3 λέξεις τι είπε και κάνει και το σχόλιο σου να εξουδετερώσεις τις ανοησίες που λέει ο άλλος. Όταν τον αφήνεις με τη φωνή του, με το πρόσωπό του να λέει και βγαίνεις μετά και δείχνεις περίπου ότι φοβάσαι ή και τον θαυμάζεις, και μετά θα έχεις την επιστροφή αυτών που κάνεις. Δεν κατάλαβα. Γιατί τόσο πολύ? Γιατί εντάξει, να βάλεις επιλέξει ίσως και με γράμματα στην οθόνη, εντάξει, επιλέξει την απειλή. Συγκεκομένη, εκεί είπε αυτά, αλλά δεν είναι έτσι, είναι αλλιώς. Τι είναι αυτό το πράγμα, υπερπροβολή? Και σε κανάλια τα οποία, ξέρετε, έχουν σχέση και με την Τουρκία. Εντάξει. Πρέπει να πάρουμε μέτρα, διότι μόνοι μας σκάβουμε το λάκκο μας σε αυτό το ζήτημα. Δεν τιμά τη χώρα και δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτόν τον κόσμο, η Τουρκία και η Ελλάδα. Κάποιοι βλέπουν αυτά που γίνονται, κάποιοι ενώ άλλες χώρες, και έτσι δημιουργούν και την εικόνα της Ελλάδας και τη μεταφέρουν και στις δικές τους χώρες, εκτός της Τουρκίας. Έτσι πάμε. Λοιπόν, υπάρχει μια ιστοσελίδα η οποία λέγεται 1945. Σε αυτήν γράφει συνήθως και ο Μάικ Ρούμπιν. Είπαμε ότι είναι ένας Αμερικανός διανοούμενος, ακαδημαϊκός, ο οποίος πριν από λίγα χρόνια είχε μια άλλη στάση εναντί της Τουρκίας, αλλά τα τελευταία χρόνια νομίζω ότι είναι από τις πιο καθαρές φωνές, όχι στις ΗΠΑ, και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, για θέματα Ελλάδας, Κύπρου και Τουρκίας και για το κουρδικό. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα θέμα. Τα 5 μέρη, δημοσίευσε ένα κείμενο, τα 5 μέρη στα οποία μπορεί να ξεκινήσει ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος το 2023. Έχει ένα ενδιαφέρον να το διαβάσουμε, γιατί μας αφορά δυστυχώς. Η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία σήμανε το 2022
την έναρξη της μεγαλύτερης σύραξης στην Ευρώπη από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό είναι σωστό. Όχι τον Πρώτο Πόλεμο. Ο Πρώτος Πόλεμος έγινε στην Κύπρο, ο Δεύτερος έγινε στην Ιουγκοσλαβία και ο Τρίτος στην Ουκρανία. Αλλά η μεγαλύτερη σύραξη από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είναι σωστό. Παράλληλα όμως προκάλεσε τριγμούς παγκοσμίως, κλιμακώνοντας την ένταση σε ήδη τεταμένες σχέσεις. Σύμφωνα με ανάλυση του Αμερικανικού γεωπολιτικού ιστοχώρου 1945, ο μεγαλύτερος κίνδυνος για ξέσπασμα του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου φέτος ανακύπτει από τις εξής 5 περιοχές. Ουκρανία. Αν και οι ανησυχίες περί κλιμάκωσης του πολέμου υποχώρησαν μετά το καλοκαίρι, η αδυναμία της Ρωσίας να καταλάβει περισσότερες περιοχές, αλλά και το ενδεχόμενο αδυναμίας των ουκρανικών δυνάμεων να συνεχίσουν να μάχονται επί μήνες, ενδέχεται να οδηγήσει μία από τις δύο πλευρές σε ακραία μέτρα. Δεδομένες της εμπλοκής των ΗΠΑ και των εταίρων της στην Ευρώπη, μία κλιμάκωση με χρήση πυρηνικών θα οδηγούσε σε σύγκρουση παγκόσμιας κλίμακας. Αυτό είναι γνωστό. Δεύτερον, Ταϊβάν. Η ένταση στην περιοχή παραμένει. Παρά τη μερική κλιμάκωση λόγω της οικονομικής κρίσης στην Κίνα, η ένταση παραμένει. Η πρόσφατη επίσκεψη του τέος Προέδρου της Αμερικανικής Βουλής, της τέος Προέδρου, Νάνσι Πελόζη στην Ταϊπέη, υποδηλώνει ότι οι ΗΠΑ παρακολουθούν, αλλά και ανησυχούν για τις εξελίξεις στην περιοχή. Σε περίπτωση σύγκρουσης, οι ΗΠΑ θα εμπλακούν, όπως και κατά πάσα πιθανότητα και η Ιαπωνία, οδηγώντας αναπόφευκτα σε πόλεμο μεγάλων δυνάμεων, δηλαδή στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τρίτη περιοχή. Ελλάδα-Τουρκία. Όπως αναφέρει η ιστοσελίδα, η κρίση στη Μεσόγειο θαύτηκε εν μέσω των συζητήσεων για ανανέωση του ΝΑΤΟ και ανασύνταξή του που θεωρείται από τον Μακρόν ως εγκεφαλικά νεκρό μετά το Ρωσο-Ουκρανικό πόλεμο. Τον τελευταίο χρόνο οι εντάσεις μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας έχουν αυξηθεί σημαντικά σε μεγάλο βαθμό λόγω της τροφής της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής και της εγχώριας αδυναμίας του καθεστώτος Ερντογάν, αναφέρεται χαρακτηριστικά στην ανάλυση. Γι' αυτό λέμε ότι η Ελλάδα έπρεπε να μεταφέρει όλο αυτό το ζήτημα στο ΝΑΤΟ, στις ΗΠΑ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα τινάξει στον αέρα όχι μόνο το ΝΑΤΟ, αλλά και την περιοχή και τον κόσμο. Ένας ελληνοτουρκικός πόλεμος, ο οποίος αν η Τουρκία κινηθεί όπως κινείται, είναι αναπόφευκτος. Κάποιος πρέπει να τη σταματήσει. Αλλιώς θα πέσει πάνω στα ελληνικά πυρά και θα τη σταματήσουμε εμείς. Αλλά θα τη σταματήσουμε με τεράστιο κόστος για τον ΝΑΤΟ και για τον κόσμο ολόκληρο. Η τρέχουσα κρίση πυροδοτήθηκε από τις διαφωνίες της έρευνας υδρογοναθράκων στο Αιγαίο, αν και το ζήτημα της εδαφικής κυριαρχίας υπήρξε επί δεκαετίες. Μετά τα ήμια, όχι επί δεκαετίες. Παρότι δεν φαίνεται ιδιαίτερα πιθανό ένα μέλος του ΝΑΤΟ να επιτεθεί ανοιχτά εναντίον ενός άλλου μέλους, οι προηγούμενες διαφωνίες έχουν φέρει το παρελθόν τις δύο χώρες ένα βήμα πριν τον πόλεμο. Παρά τις δεσμεύσεις του στο ΝΑΤΟ, σημειώνει η ιστοσελίδα. Τονίζεται επίσης ότι οποιαδήποτε σύγκρουση μεταξύ των δύο χωρών θα σημαίνει άμεση εμπλοκή του ΝΑΤΟ και είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα οδηγήσει σε κάποιο βαθμό σε παρέμβαση της Ρωσίας. Εδώ κάνει λάθος, θα τιναχτεί στον αέρα. Πού θα επέμβει το ΝΑΤΟ? Υπέρ ποιανού? Το ΝΑΤΟ τώρα πρέπει να επέμβει και να σταματήσει την επιθετικότητα της Τουρκίας και να αφήσει ο Στόλτεμπεργκ τις αθλιότητες και ένα διάλογο κτλ. Όταν ο ένας επιτίθεται, όταν παραβιάζει ο ένας το διεθνές δίκαιο και ο άλλος αμήνεται, δεν μπορείς να λες και στους δυο βρείτε τα, τότε ενθαρρύνεις τον επιτιθέμενο. Καταλάβατε γιατί λέμε τόσο καιρό? Μεταφέρετε τις αθλιότητες της Τουρκίας στο ΝΑΤΟ, είτε στρατιωτική επιτροπή, είτε διπλωματική, είτε στο Σύνοδο Κορυφής. Τι φοβάστε? Τέταρτη περιοχή. Κορεατική Χερσόνησος. Η ένταξη μεταξύ Πιονγκιάνγκ και Σεούλ κλιμακώνεται τους τελευταίους μήνες, καθώς η Νότια Κορέα απαντά με επιθετική ρητορική έναντι των προκλήσεων της Βόρειας. Σύμφωνα με την ιστοσελίδα, η δυναμική μεταξύ των δύο κρατών χαρακτηρίζεται από ανυπομονησία. Ανυπομονησία της Βόρειας Κορέας ότι ο κόσμος δεν παίρνει σοβαρά τις απειλές, παρότι αποτελεί μεγάλη πυρηνική δύναμη, και από την άλλη πλευρά ανυπομονησία και του Νότου ότι περιορίζεται λόγω της γειτονικής χώρας.
Εάν ξεσπάσει πόλεμο στην περιοχή, τότε θα είναι πολύ πιο καταστροφικός από τον Ρωσο-Ουκρανικό και θα περιλαμβάνει πυρηνικές δυνάμεις. Να τονίσουμε εδώ ότι η Βόρεια Κορέα είχε ένα κρεσέντο δοκιμών πυρηνικών οπλικών συστημάτων και πυράβλων μεγάλου βεληνικούς το 2022, το μεγαλύτερο στην ιστορία. Και μάλιστα προχθές είχαμε είδηση ότι ζητήθηκε ο πολλαπλασιασμός του πυρηνικού οπλοστασίου. Άρα εκεί, επειδή η Βόρειος Κορέα είναι μόνη της, θα πρέπει να θεωρείται βέβαιο ότι θα κάνει χρήση, δεν έχει άλλο όπλο. Πέμπτη περιοχή, Κίνα-Ινδία. Παρότι οι συγκρούσεις για την κατάληψη μικρών περιοχών σε ένα σχεδόν μη κατοικήσιμο ορεινό έδαφος παραμένουν περιορισμένες, κανένα από τα δύο κράτη δεν δείχνει διατεθειμένο να υποχωρήσει, ούτε όμως έχει υπάρξει κάποια λύση στο πρόβλημα. Έτσι ενδέχεται να καταλήξουν σε επίλυση του προβλήματος μέσω σύγκρουσης, η οποία είτε θα τερματίσει το ζήτημα, είτε θα οδηγήσει σε μεγαλύτερη κλιμάκωση μεταξύ των δύο μεγαλύτερων χωρών πληθυσμιακά του πλανήτη. Λοιπόν, δεν ήταν καλή η αναφορά. Σε αυτόν τον διαβάζει όλο το Πεντάγωνο, όλο το State Department, διαβάζει αυτή την ιστοσελίδα. Δεν είναι καλή η τοποθέτηση της Ελλάδας ως τρίτης περιοχής στον κόσμο. Και έχουμε πει ότι η Τουρκία δεν τολμούσε να κάνει μία επιχείρηση στρατιωτική έξω από το έδαφος της αν δεν άναβε πράσινο φως. Εδώ φαίνεται ότι αυτό σταδιακά πιθανόν να πάψει να ισχύει και η Τουρκία να ενεργήσει αυτοβούλως. Αν ενεργήσει αυτοβούλως, η Ελλάδα πρέπει να είναι έτοιμη. Έτοιμη για όλα. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι για όλα και δεν είμαστε ούτε πολεμοκάπηλοι ούτε ίσα ίσα. Αν εισακούονταν απόψεις που έλεγαν ότι η Ελλάδα πρέπει να ακολουθήσει μια αποφασιστική πολιτική, μια αποτροπητική πολιτική, τότε αυτό θα λειτουργούσε ανασχετικά στην τουρκική επιθετικότητα. Ο κατευνασμός έφερε τον πόλεμο στην πόρτα μας. Αυτό να μην το ξεχνάμε ποτέ. Λοιπόν, είπαμε για τον Καλοχριστιανάκη, είναι το 10ο θέμα, έτσι, ναι. Μας έγραψε ένα σχόλιο, πρέπει να το διαβάσουμε, έχει τη σημασία του. Αγαπητέ Σάβα, ευχαριστούμε για τις γεωπολιτικές και άλλες αναλύσεις. Πρέπει να ξέρεις ότι από την απελευθέρωσή μας έως σήμερα είμαστε πλήρως εξαρτημένοι χώρα από τον εξωτερικό παράγοντα. Πρώτα Αγγλία, δάνεια κτλ. Και κάπου μέσα στον εμφύλιο από τις ΗΠΑ. Οπότε, εάν τα συμφέροντα του προστάτη μας συμπίπτουν με τα δικά μας, έχει καλώς. Ιδάλλως, εθνικές τραγωδίες, Κυπριακό, μικρασιατική καταστροφή, Βόρεια Μακεδονία σε εισαγωγικά κλπ. Θα στο αναφέρω πιο απλά. Εάν εγώ σε πληρώνω για να επιβιώσεις, θα κάνεις ό,τι σου λέω, ό,τι θέλω. Μην ανησυχείς, υπάρχουν και άλλες χώρες στην κατάστασή μας και τώρα και αύριο και πριν πολλά χρόνια. Διάβασε Πελοποννησιακό πόλεμο, εστίασε στην Αθηναϊκή Συμμαχία κτλ. Αν βέβαια γνωρίζεις τρόπους αλλαγής αυτού του κατεστημένου, τότε απάντησέ μου. Όσο για την τεχνολογία των ντρόουν στο ρωσικό στρατό. Οι Ρώσοι θεωρούσαν, πριν πάμε σε αυτό, υπάρχει τρόπος. Εγώ δεν λέω ότι πρέπει να σηκώσουμε μπαράκι, δεν είμαστε μόνοι στον κόσμο. Εγώ λέω ότι η Ελλάδα θα πρέπει να εξηγιάνει το πολιτικό της σύστημα, έχει και πολιτιακό ζήτημα, να αποκτήσει δημοκρατία και στις σχέσεις της με τους συμμάχους αλλά και με τις άλλες χώρες να εξαντλεί τις δυνατότητες που έχει για να εξυπηρετήσει τα εθνικά της συμφέροντα. Διότι η παράδοση σε καθιστά μη κράτος και σε καθιστά κράτος ή κράτος μπανανία. Άρα δεν λέω ότι θα γίνουμε απολύτως ανεξάρτητοι, ίσως δεν είναι κανένας απολύτως ανεξάρτητος. Αλλά να μπορέσουμε να είμαστε τόσο όσο το επιτρέπουν οι δυνάμεις μας. Τώρα υπάρχει η παραίτηση, υπάρχει αυτή η συμπεριφορά που την είπα πιο πριν, οπότε ναι, το δρόμο τον έδειξα πιστεύω. Όσο για την τεχνολογία των ντρόουν στο ρωσικό στρατό, οι Ρώσοι θεωρούσαν τον εαυτό τους υπερδύναμη. Είχαν πολλά συμβατικά όπλα και άλλη τόση διαφθορά σε όλους τους τομείς σχετιζόμενους με το στρατό τους. Τεχνολογία, συντήρηση, ανάπτυξη, ενσωμάτωση νέων δογμάτων κτλ. Πίστευαν ότι με την αεροπορία, τα αντιαεροπορικά συστήματα και τον ηλεκτρονικό πόλεμο θα ήλεγχαν αυτή την απειλή. Είχαν κάνει αρκετά θαραλέα βήματα στον χώρο των drones, αλλά πιο πολύ για αναγνώριση και λιγότερο στον τομέα των
εξοπλισμένων drones που καταστρέφουν άμεσα ένα στόχο αυτοκτονώντας πάνω τους, όπως επίσης και στα drones τύπου ντρέπομαι που το λέω Bayraktar, δηλαδή φορείς όπλων για άμεση στοχοποίηση. Έτσι, όταν πλημμύρισε ο Ουκρανικός στρατός από drones κάθε τύπου μέχρι και στη θάλασσα, οι Ρώσοι έπαθαν μεγάλο σοκ. Τελικά τους έσωσαν σε εισαγωγικά τα ιρανικά drones τύπου υπτάμενων πυρομαχικών σε μεγάλο ποσοστό, γιατί ήταν και φτηνά και πολλά. 2.300 αν θυμάμαι λένε κάποιες πληροφορίες. Τώρα θα φτιάξουν άμεσα εργοστάσια για drones στη ρωσική επικράτεια. Αυτό έπρεπε να μας γίνει μάθημα τώρα και χρόνια. Για παράδειγμα, Λιβύη, Αρμενία, Αζερβαϊτζάν, παλιότερα Ισραήλ και Ελλάδα Μπεκά κλπ. Όμως η Ελλάδα μόνο μετά από μεγάλες στρατιωτικές καταστροφές ξυπνάει, όπως για παράδειγμα ο ατυχής πόλεμος του 1897. Ο στρατός μας είναι 5 ταχύτητες πίσω και η Τουρκία 3 μπροστά. Δεν συμφωνώ, αλλά το διαβάζω. Οι Αρμένοι στρατιώτες του Αρτσάκ στην αρχή είχαν θάρρος και υψηλό ηθικό. Όταν όμως οι πύραυλοι των τουρκικών drones τους σκότωναν μέσα στα χαρακόμματα, τότε άλλαξε το παιχνίδι. Δίκιο έχεις. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτό. 57 μέρες έμεινε μια μονάδα στα χαρακόμματα. Είπαμε ότι στον πόλεμο κάθε 2-3 μέρες αλλαγή. Δεν άλλαξαν ποτέ οι άνθρωποι αυτοί. Κάθε μέρα, μετά την 5η μέρα, άρχισαν να χάνουν τα βαριά της όπλα, τα θωρακισμένα τους όλμους, χωρίς πυρά πυροβολικού και όλμων και χωρίς τα θωρακισμένα, έμειναν εκτεθειμένοι στα πυρά των Αζέρων. Σε έναν πόλεμο στην περίπτωσή μας, ποια θα είναι η κατάληξη, γιατί πιθανόν η εποχή του αέρα έχει τελειώσει. Τα είπαμε αυτά, Καλοχριστιανάκη. Είπαμε ότι τα κουμπιά παίζουν ρόλο. Και η γενναιότητα, αλλά κυρίως τα κουμπιά. Ο ένας παππούς μου έφτασε μέχρι την Προύσα, ο άλλος πολέμησε και πληγώθηκε από όρμο στο Αλβανικό και μετά αναρρώνοντας τη μάχη της Κρήτης. Σίγουρα θα πολεμήσω, αλλά είναι κρίμα για κάποιους εθνοπροδότες που έχουν ακόριστη πείνα για μίζες να χάσουμε τα αυγά και τα πασχάλια. Καλά τους τα ψάλεις, αλλά όταν ελέγχουν την εξουσία, ΜΜΕ και δικαιοσύνη, αλλά όταν ελέγχει η εξουσία τα ΜΜΕ και τη δικαιοσύνη, ας μην έχουμε αυταπάτες. Και γι' αυτό φοβόμαστε την Τουρκία και το κάζους μπέλι. Ο Θεός να μας φυλάει, γιατί αλλιώς καλή χρονιά 2023, συνέχισε τις εκπομπές σου, σε παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, αυτά είχε να μας πει και ο Καλοχριστιανάκης. Έχει σημασία να ακούμε τι λέει και ο κόσμος. Να κλείσουμε την απόψινή μας εκπομπή με μία είδωση που διάβασα πριν από λίγο. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο κ. Μητσοτάκης, θα κάνει θεοφάνεια στη Γάβδο. Και μάλιστα είναι ο πρώτος πρωθυπουργός που πηγαίνει μετά από 20 χρόνια εκεί. Και αναρωτιέμαι, γιατί έπρεπε να αμφισβητήσει η Τουρκία και να κάνει η Λιβύη, να υπογράψει με τη Λιβύη, να τεθεί σε απειλή το Λιβικό πέλαγος ή ελληνικές θάλασσες, το Λιβικό πέλαγος, και να επισκεφτεί ο ένας πρωθυπουργός. Δεν έπρεπε εμείς να τρέξουμε μπροστά από τις εξελίξεις? Ποιος είναι αυτός που σχεδιάζει τον εθνικό σχεδιασμό, ποιος τον κάνει? Πάλι πίσω από τις εξελίξεις. Και διαβάζω ότι έχει και σοβαρά προβλήματα η Γάβδος. Γιατί δεν τα λύνουν τόσο καιρό? Γιατί δηλαδή θα πρέπει να φτάσει ο κόμπος στο χτένι για να κινητοποιηθεί, να πάει πρωθυπουργός στη Γάβδο και στο Καστελόριζο και οπουδήποτε αλλού? Εν πάση περιπτώσει, καλοδεχούμενη η επίσκεψή του, σωστή είναι, όμως ήθελα να τονίσω το έλλειμμα εθνικού στρατηγικού σχεδιασμού που μας κάνει να τρέχουμε μονίμως πίσω από τις εξελίξεις. Εν πάση περιπτώσει, κλείνοντας, επανέρχομαι στο θέμα της επέκτασης νοτίως της Κρήτης. Η Ελλάδα εξευτελίζεται, δίνει λάθος μηνύματα και αν τελικώς δεν γίνει πράξη μέχρι τις εκλογές, εγώ δεν λέω ότι πρέπει να το κάνουν, αυτοί οι ίδιοι άφησαν να εννοηθεί ότι θα γίνει και είχαμε και τη διαρροή στα νέα. Εάν τελικώς δεν γίνει, δωρίζουν μια νίκη στην Τουρκία και μια νίκη στον Ερντογάν προεκλογικά και μια ήττα στην πατρίδα μας. Δοξάστε τους. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.